Φοβάται το γείτονά του. Τι κάνει? Αρχικά δεν το έχω βάλει εγώ αυτό. Να το ξεκαθαρίσουμε. Το έχουν βάλει τα παιδιά. Ναι, εντάξει, έχουμε κάποια προβλήματα τώρα στο φοιτητικό σπίτι. Τι? Έχουμε θέματα. Κάνετε φασαρία εσείς? Αυτό είναι το θέμα. Και Παρατηρήσεις για ποιος κάνει φασαρία. παρατήρηση? Παρατηρήσεις για φασαρία όταν λείπω από το σπίτι. Πώς γίνεται αυτό? Όταν λείπεις. Ποιος κάνει φασαρία όταν λείπεις? Ένα χρόνο προσπαθώ να το καταλάβω. Εντάξει, θα φύγω τώρα. Μόνος σου μένεις? Ναι. Δεν έχει νόημα όλο αυτό. Ο Νίκος ο Φασουλάκης είναι φοιτητής τουριστικών σπουδών. Έτος? Πρώτο. Χόμπι του το μπάσκετ. Φοβάται μήπως δεν του αρέσει η εικόνα του στον καθρέφτη. Άκου τώρα φοβία που Ποιος το έχει. βάλε αυτό? Άκου τώρα Ποιος το βάλε φοβία. αυτό? Ανέβρα στο σοφάκι μου εσένα, Ποιος το είπε αυτό, παιδιά? Εγώ. Γιατί? Είναι Γιατί ψέμα? Τον ξέρω κάθε μέρα. Τον ζω. Είναι στον καθρέφτη πολύ? Είναι. Τι φοβία έχεις, ένα τόσο όμορφο αγόρι? Δεν ξέρω, αυτός το έχει βγάλει μόνος του. Εγώ φταίω. Μόνος του, εγώ δεν το ήξερα. Καλά όμως, μας έδωσε μια πληροφορία. Είσαι πολλές ώρες στον καθρέφτη. Θα έρθω εδώ πια, παιδιά. Όλοι με γυρίζουν πλάτη. Πλάτη εδώ, να έρθω εγώ. Να έρθεις εδώ, Να έρθω λέω. εδώ. Τι να ωραία. έρθω εδώ. Τι γίνεται, ρε παιδιά? Για πες. Αυτός το λέει, εγώ το διαψεύδω. Εντάξει, το είπε εκείνος. Διαψεύδω, Εσύ κάθεσαι διαψεύδω. στον καθρέφτη λίγο παραπάνω. Καλά, εσύ είναι, εντάξει. Α. Δίκιο έχει. Σε μερικά χρόνια από σήμερα θα ήθελε να έχει σχέση με μια πανέμορφη κοπέλα. Τι να του πω. Ποιος το είπε αυτό τώρα? Εγώ. Εσύ, αυτό το είπες εσύ. Το είπα εγώ, εντάξει. Όταν λες πανέμορφη, πώς τη φαντάζεσαι δηλαδή, πώς τη θέλεις? Α, σαν εσένα. Α, σαν και εμένα, σαν και Αδυναμία. εμένα. Σε ευχαριστώ, Νικόλα μου. Δεν μου λες τι θες, Ξανθιά δηλαδή? Ξανθιά. Τι θέλεις με ανοιχτά μάτια? Στα τα δικά σου. Και σαν τα δικά σου από ό,τι βλέπω. Ήσυχα! Ο Ξύθυμος, γιατί είσαι, Νικόλα μου, που είσαι τόσο χαμογελαστός? Εισαγγελάτε, πουτάνες!